και στις 22 Φεβρουαρίου του 28 στη Λύση. Γονείς του ήταν ο Πιέρης και η Αντωνία Ψεντή και είχε μία μικρότερη αδελφή την Χριστάλα. Πήγε δημοτικό στο χωριό του και μετά στο ελληνικό γυμνάσιο Αμοχώστου. Μετά το γυμνάσιο πήγε στην Ελλάδα με σκοπό να σπουδάσει στη στρατιωτική σχολή Ελευθερίου. Κατετάγει στον ελληνικό στρατό και πέρασε από τη σχολή εφέδρων αξιωματικών πεζικού, ενώ παράλληλα μελετούσε φιλολογία για να μπει στη φιλοσοφική σχολή Αθηνών. Απολύθηκε από τον στρατό ως έφεδρος αντιπολοπαγός πεζικού και στη συνέχεια υπηρέτησε στα ελληνοβουλγαρικά σύνορα για λίγους μήνες, προτού επιστρέψει στην Κύπρο το 1952, όπου εργάστηκε μαζί με τον πατέρα του και έρωτα. Τον Ιανουάριο του 1955, ο Γρηγόρης Αυξεντίου μοιήθηκε στον αγώνα από τον ίδιο τον αρχηγό Τιγενή. Αντί του καθιερωμένου όρκου, ο Τιγενής δέχτηκε τον λόγο της στρατιωτικής τιμής του Αυξεντίου. Αμέσως μετά άρχισε την στρατολόγηση ανδρών στις τάξεις της ΕΟΚΑ. Ο Γρηγόρης Αυξεντίου ήταν ο πρώτος τομεάρχης της ΕΟΚΑ στην περιοχή Αμοχώστου και την 1η Απριλίου του 1955 ηγήθηκε των επιθέσεων εναντίον αγγλικών στόχων στον τομέα. Ως υπαρχηγός της ΕΟΚΑ πολεμάει για την αποτείναξη του Βρετανικού ζυγού και την ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα. Ο αγώνας προς την ελευθερία περνά μέσα από ρηψοκίνδυνες στρατιωτικές επιχειρήσεις και μεγάλες και σκληρές στερήσεις. Επικηρύχθηκε από τους Άγγλους με το ποσό των 250 λιρών, το οποίο αργότερα αυξήθηκε σε 5.000 λίρες. Μετά την επικήρυξή του, κατέφυγε στην οροσειρά του Πενταδαχτύλου και ηγήθηκε της πρώτης ορεινής ανταρτικής ομάδας στο Μαύρο Όρος, όπου ανέπτυξε πλούσια δράση. Από εκεί, τον Νοέμβριο του 1955, κλήθηκε από τον Τιγενή στο αρχηγείο της ΕΟΚΑ στην περιοχή Σπηλιών. Στις 11 Δεκεμβρίου του 1955, επέδειξε τις εξαίρετες στρατιωτικές του ικανότητες στην ιστορική μάχη των Σπηλιών, παρασύροντας 2 φάλαγγες των Άγγλων στρατιωτών που ανηφόρησαν προς τα Κρυσφύγεδα να συγκρουστούν μεταξύ τους. Ο Διγενής του ανέθεσε μαζί με τον τομέα της Τσιλιάς και τα χωριά της ορεινής Μαγερά. Τον Ιούλιο του 1956 προσθέθηκαν στον τομέα του και τα κρασοπόδια Λεμεσού. Έδρασε με τα ψευδόνυμα Τζίδρος, Αίας, Άρης, Ρήγας, Ζώτος, Αντέος και έγινε το φόβητρο των Άγγλων. Στις 2 Μαρτίου του 1957 η ηρωική πορεία του Ζήδρου έμενε να λάβει τέλος. Όλη η ζωή του Γρηγόρη, όλα τα μαθήματα που έλαβε από τους γονείς του, όλες οι αποφάσεις που πήρε, τον οδήγησαν σε αυτό το σημείο στη σπηλιά του Μαχαιρά. Στο συγκλονιστικό ποίημά του ο Αποχαιρετισμός, ο ποιητής αναφέρεται στο εσωτερικό μονόλογο του ήρωα λίγο πριν τον θάνατο. Θέλω να φανταστώ τα δέντρα, τα παράθυρα, τα πράγματα, να νόσω τη σπιτήσια ζεστασιά τους, να αντιμετωπίσω αυτή τη μεγάλη παγωνιά της φωτιάς που πλησιάζει. Μια καρέκλα ακουμπισμένη στη γωνιά μιας κάμαρας μπορεί και να είναι, λέω, σαν εσωτερικό καπαναριού, όπου ο ήχος της καμπάνας στρογγυλός κατεβαίνει γεμίζοντας με κυριακάτικη ησυχία το σπίτι. Δεν μπορώ να συνεχίσω. Άγγλοι στρατιώτες περικύκλωσαν το Κρυσφύγετο κοντά στη Μαγερά, η μάχη κράτησε για ώρες. Συνεχίζει ο ποιητής. Τέλειωσαν για τα ψέματα δικά μας και ξένα. Η φωτιά, η παντάνασα πλησιάζει. Δεν μπορείς πια να ξεχωρίσεις αν καίγεται σκήνος ή φτέρι ή θυμάρι. Η φωτιά πλησιάζει και όμως πρέπει να προφτάσω, να ξεχωρίσω, να δω, να υπολογίσω, να σκεφτώ. Για ποιον? Για μένα? Για τους άλλους? Πρέπει. Μου χρειάζεται πριν από το θάνατό μου μια ίστατη γνώση. Η γνώση του θανάτου μου για να μπορέσω να πεθάνω. Στην ομάδα του ήταν η Ανδρέας Τηλιανού, Αυγουστής Ευσταθίου, ο Αντώνης Παπαδόπουλος και ο Πηδίας Σημειονίδης, τους οποίους όμως διέταξε να βγουν από το Κρυσφύγετο. Σύμφωνα με μαρτυρία του συμπολεμιστή του Αυγουστή Ευσταθίου, που μετά τη ρήψη χειροκοπίδας στο Κρυσφύγετο επέστρεψε με υπόδειγμα τον
προσπάθεια των αγωνιστών ήταν να κρατήσουν τη μάχη μέχρι να νυχτώσει και αποφελούμενοι από το σκοτάδι να διαλύουν. Κάποιοι στρατιώτες που αντιλήφθηκαν το σκοπό τους περιέλουσαν το κρυσφύγιο του Βεβεζίνη, το πυρπόλησαν και έκαψαν με τον πλανό του Ραξενδίου, ενώ ο ακουστής διασώθηκε με βαριάνικα. Ο ποιητής συνεχίζει τη δημιουργία του ήρωα. Είμαι 29 μόλις χρόνων και το μόνο που ξέρω είναι πως θέλω να ζήσω. Δεν πρόφτασα ακόμη να σκεφτώ, μιας και δεν πρόφτασα να ζήσω. Μες στη μάχη τι να σκεφτείς. Μου χρειάζεται τουλάχιστον τούτη η ολόκληρη στιγμή μου για να ζήσω ολόκληρος. Αυτή η στιγμή είναι ανεπανάληπτη γιατί είναι η αιωνιότητα. Η αιωνιότητα υπάρχει και την δημιουργούμε. Δεν επαναλαμβάνεται σαν κάτι που έρχεται και φεύγει και ξανάρχεται. Λοιπόν, μην λέτε. Από φόβο λαϊκών εκδηλώσεων, οι Άγγλοι έθεψαν το καμένο σώμα του Αυξενδίου στις κεντρικές φυλακές εκδοσίες, στα σημερινά φυλακισμένα μνήματα. Η ανυποχώρητη αφοσίωση του Γρηγόρη στον αγώνα τον οδηγεί στην επανάληψη του θρυλικού μονών Λαβέ, που αντυχεί στις 2 του Μάρτη του 1957 στα βουνά του Μεκερά και εξακολουθεί ακόμα και σήμερα να μας δονεί. Ποιος είναι λοιπόν ο δικός μας ρόλος και λόγος σήμερα που μαζευτήκαμε εδώ για να τιμήσουμε την υπερπάντων θυσία του Γρηγόρη Αυξενδίου? Μοιάζει ανέφικτη η νίκη δίχως μάρτυρες που να τη διαναλύσουν, λέει ο ποιητής μέσα από την φωνή του Αυξενδίου. Οφείλουμε λοιπόν να διαναλύσουμε και να εμπνευστούμε από τον ιαντράποδο της Δευτεριάς που έπλασε σε αυτές τις μονοκορφές ο Σταυραϊδός του Μακερά και αυτό το μήνυμα της Δευτεριάς και της αξίας της να διαναλύσουμε και να διατρανώσουμε. Λάβετε, φάγετε. Τούτο έστι το σώμα μου και το αίμα μου, το σώμα και το αίμα του Γρηγόρη Αυξενδίου, ενός φτωχόπεδου 29 χρονών από το νέο Δύση, οδηγού ταξί το επάγγελμα που είμαστε στη μεγάλη σχολή του αγώνα, τόσα μονογράμματα όσα να φτιάχνουν την λέξη ελευθερία και που σήμερα κάει και ζωντανός στη σπηλιά της Μονής Μεκερά και σήμερα ακριβώς μέρα Σάββατο, μην το ξεχνάτε, στις 2 η ώρα μετά τα μεσάνυχτα και 3 πρώτα λεπτά γεννήθηκε ο μικρός Γρηγόρης ανάμεσα στα ματωμένα ορμόνατα της πλάσης. Άντε, γριά μάνα, μην αρχίσεις τώρα τις κλάψεις. Όχι, έτσι σε θέλω. Βρωμιά. Σου παίρνω λες τη ζωή σου, σου δίνω την περηφάνεια σου. Δεν θα σε δει ο εχθρός καμπουριασμένο. Το ξέρω, θα πεις. Είμαι περήφανη για το γιο μου, κάνω μια κούφτα τιμημένη στάχτη, παρακολαθισμένος πολεμένος. Έτσι, γεια σου, μάνα. Ο πατέρας θα με γνωρίσει στο νεκροτομείο από τις χοντρές ελληνικές ποκάλες μου, όμοιες με τις δικές του, και από το σταυρό της πατρίδας που θα φυλαχτάρει μες στις τρίτες του χώρου. Πολλές οι τιμές που έχει αποδώσει τόσο η Κυπριακή Δημοκρατία όσο και η Ελλάδα στον Γρηγόρη Αυξενδίου. Στέκομαι όμως ιδιαίτερα σε μια διάσταση που απηχεί και το μέγεθος και το εύρος της θυσίας του Γρηγόρη σε όλο τον ελληνισμό. Το Κέντρο Ανάδειξης της Λογογραφικής και Ιστορικής Ενότητας Τράκης Κύπρου, Γρηγόρης Αυξενδίου, ιδρύθηκε από τον Σύλλογο Κυπρίων Νομού Ξάνθης και τον Δήμο Χριστονίδας, με την βοήθεια και στήριξη του Συμβουλίου Ιστορικής Μνήμης Αγώνα ΕΟΚΑ 55-59. Το κέντρο είναι στο οικισμό Αυξένδιο, 10 χιλιόμετρα περίπου από την Ξάνθη, μιας που ο οικισμός μετονομάστηκε από νέο κατράμιο σε Αυξένδιο, προς τιμή του Γρηγόρη, μετά από αίτημα των μικρασιατών προσφύγων κατοίκων του οικισμού αυτού το 1960. Δικαιώνεται συνεπώς ο παραδειγματικός λόγος του ποιητή ότι η αιωνιότητα υπάρχει και ότι εμείς τη δημιουργούμε. Ασφαλώς για όλους εμάς, εδώ σήμερα. Συνεχίζουμε όλοι μαζί, Ελλάδα και Κύπρος, να τη δημιουργούμε έως την τελική δικαίωση, με τον τερματισμό της παράνομης τουρκικής κατοχής και την πλήρη απελευθέρωση
και επανένωση της μαρτυρικής Κύπρου σε μια σύγχρονη ευρωπαϊκή, φιλιρινική και φιλοπρόοδο κυπριακή δημοκρατία. Αιωνία του